Mad Radio is the one. 106,2. Η νούμερο 1. Έλα, γεια σας και καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα Talk to Mad. Εδώ λοιπόν και σήμερα παρεούλα θα πάμε να περάσουμε την ώρα μας ευχάριστα, θα πάμε να δούμε πολύ ωραίες ειδήσεις, αλλά φυσικά και να παίξουμε και φυσικά θα είμαστε πάντα εδώ όλοι μαζί. Όλοι μαζί, εδώ. Θέλω να κοιμηθεί. Μαντί, σε βλέπω, Σε βλέπει και ο κόσμος. Το ξέρεις. Δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις. Να τρως το πόδι σου. Λοιπόν, εδώ είμαστε και σήμερα παρεούλα και θα πάμε φυσικά να δούμε τα πολύ πολύ αγαπημένα μου ρολόγια τα οποία τα έχω στην παρέα μου και θα κάτσω έτσι και μιλάω για τα Swatch, αυτά τα υπέροχα ελβετικά ρολόγια και για την ακρίβεια αυτά που έχω εδώ στην παρέα μου είναι η νέα σειρά, είναι η βιοκεραμική σειρά, είναι από κεραμικό και από βιολογικής προέλευσης πλαστικό. Και τα καθιστούν έτσι εξαιρετικά ανθεκτικά αυτή η μαγιά που έχει δημιουργηθεί, αυτή η καινοτομία στην ορολογοποιία που φέρει την υπογραφή φυσικά της Swatch. Βλέπετε και κάποια που τα έχω εδώ μπροστά μου. Έχω κλέψει και το λευκό για να είμαι απόλυτα ειλικρινής. Και έτσι αυτά τα industrial ρολόγια που μπορείτε να μπαίνετε και στο swatch.com, όπως επίσης μπορείτε να πάτε και σε ένα φυσικό κατάστημα και να τα δοκιμάσετε στα χεράκια σας και να δείτε ποιο είναι αυτό που σας αρέσει σας περισσότερο από όλα. Κατά τα λοιπά, πάμε να ξεκινήσουμε. Κατά πάσα πιθανότητα ένα μαξιλάρι μείον θα ξεκινήσουμε. Μας πειράζει, πιστεύετε αυτό? Όχι, Είστε ok με αυτό που βλέπετε δηλαδή εσείς τώρα, Ωραία. Εγώ όχι πάρα πολύ ok δεν είμαι, αλλά προχωράμε. Λοιπόν, Μπαντί, σε βλέπω. Με συγχωρείτε λίγο, θα σηκωθώ έτσι. Πειραζεί? Μπορώ? Με AI? Λοιπόν, δίνω πόνο τώρα εγώ έτσι. Θα δώσω πόνο εδώ πέρα και θα σηκωθώ. Μπαντί, άκουσε με λίγο. Θα ήθελα να είσαι ευγενικός και σωστός. Αυτό εδώ πέρα είναι κάτι με το οποίο μπορείς να ασχοληθείς. Τούτο εδώ είναι κάτι με το οποίο δεν μπορείς να ασχοληθείς, καθώς είναι ένα μαξιλάρι. Εντάξει, είσαι ok με αυτό? Θα ήθελες μήπως να ξεκινήσουμε έτσι πολύ δυναμικά, και να πάμε να παίξεις με την μπάλα. Πολύ ωραία. Έτσι λοιπόν, όπως έχει απολαθεί αυτό το σκυλί εδώ πέρα και βλέπετε όλοι μαζί, λέω να πάμε να ξεκινήσουμε με την πρώτη μας είδηση, πριν προλάβει και μας πάρει η είδηση ότι η εκπομπή ρέει κανονικά. Λοιπόν, και θέλω να πάω στην πρώτη δισούλα που έχει να κάνει με ένα πασίγνωστο ζευγάρι παγκοσμίως στις showbiz φυσικά. Και οι δύο, ένας τραγουδίστρια και ένας ποδοσφαιριστής, και μιλάω για την Σακύρα και για τον Πικέ. Η Σακύρα λοιπόν έκανε μια δήλωση και είπε ότι δεν βάζει ποτέ τα τραγούδια της στα παιδιά της και τα παιδιά της δεν μπορεί να τα ακούσουν. Τέλος πάντων, προχωράμε. Αυτή όμως είναι μια απόφαση, βλέπουμε εδώ και την υπέροχη αυτή η οικογένεια, είναι μια απόφαση λοιπόν που έχει πάρει μαζί με τον άντρα της, μαζί με τον Gerard Piqué, ο οποίος είναι και παίκτης της Barcelona, γιατί ο λόγος που το κάνουν αυτό ουσιαστικά είναι, η παιδιά σου λέει, για να διατηρούν όσο το δυνατόν περισσότερο γίνεται την κανονικότητα στην οικογένειά τους και να μην αφήσουν τους γιους τους να τους επηρεάσει, ρε παιδί μου, όλη αυτή η τεράστια φήμη που έχουν οι γονείς τους. Εγώ πιστεύω ότι το έχουν καταλάβει κατά τα λοιπά, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Λοιπόν, και φεύγω από τα... Φεύγω από τα διεθνή και πηγαίνω στα εγχώρια, καθώς άλλη μια μεταγραφή που έχουμε έτσι μέσα στο καλοκαίρι είναι από την Κατερίνα Καινούργη, η οποία φαίνεται ότι αποχώρησε από το Open και θα αναλάβει την πρωινή ζώνη του Αλφα, αν δεν κάνω λάθος. Ωστόσο, μένει καινή η θέση της. Αν να με ρωτούσατε, εγώ θα πίστευα ότι την θέση της Κατερίνας Καινούργης θα την αναλάμβανε η Ελένη Τσολάκη. Παρόλα αυτά, η Ελένη Τσολάκη, από ό,τι φαίνεται, θα αναλάβει την θέση του Σαββατοκυριακού, εκεί δηλαδή που ήταν η Σύση Χριστίδου, και τη θέση της Κατερίνας Καινούργιου, από ό,τι φαίνεται, θα πάρει η Μπέτη Μαγκύρα, η οποία μάλιστα έχει δοκιμαστεί και στο παρελθόν με την Κατερίνα Καινούργιου μαζί, αν θυμάμαι καλά. Καλά δεν τα λέω. Ναι, δεν θυμάσαι, που ήταν Κατερίνα Καινούργιου, Μπέτη Μαγκύρα, Αλέκα Καμιλά. Καλά δεν τα θυμάμαι. Ναι, τότε ήμουν στον Αντένα εγώ. Χαμός. Τότε ήμουν στον Αντένα εγώ, παλιά, στο Τέξας. Λοιπόν, έχει δοκιμαστεί λοιπόν στην παρουσίαση η Μπέτη Μαγκύρα.
Και από ό,τι φαίνεται, για συμπαρουσιαστή της, το κανάλι βλέπει έτσι πολύ πολύ θετικά τον Δημήτρη Μάζη. Γενικώς έχουμε νέες προσθήκες στην τηλεόραση και στο Star, είδαμε έτσι πολύ νέους παρουσιαστές, τουλάχιστον στο κομμάτι της τηλεόρασης. Και τώρα βλέπουμε εδώ και στο Open. Λοιπόν, μένει να δούμε τι θα γίνει και φέτος το χειμώνα. Πάντως ανοίγει η πίτα κάπως. Ο σκύλος προσπαθεί να σκάψει την μπάλα. Αυτό θέλω να σας πω τόση ώρα. Αυτό συμβαίνει. Λες και υπάρχει κάτι που θα βρει μέσα στην μπάλα. Αυτό, παλεύει. Παλεύει. Αγόρι μου, βρήκες κάποιο θησαυρό. Είσαι OK με αυτό που συμβαίνει τώρα. Ε? Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε την κατάσταση. Κοιτάξτε. Βάζει τη μούρτα μέσα στην μπάλα. Την οποία μπάλα έχει σκάσει ο Κούπερ. Κατά τα λοιπά. Εδώ, σκάπτη. Μάλιστα. Γίτσες ρε, να είσαι καλά. Όχι τίποτα άλλο, έχουμε και κορονοβιρούς. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε σε ένα σύντομο break. Επιστρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο. Α, θα παίξουμε σήμερα. Τι θα παίξουμε. Θα παίξουμε το αγαπημένο μου παιχνίδι σήμερα, πολύ ωραία. Λοιπόν, με τα τραγούδια. Ωραία, πάμε να φύγουμε να απολαύσουμε Μαρίνα Σάτι και πάλι και επιστρέφουμε πάλι με Κωνσταντίνο Αργυρό και Κωνσταντίνα Σπυροπούλου, γενικώς του Κωνσταντίνου γίνεται από ό,τι φαίνεται, με αναρτήσεις αλλά φυσικά και με επόμενα επαγγελματικά σχέδια. Μην φύγετε, μην πάτε πουθενά, αλλά φεύγουμε τώρα και πάμε για Μαρίνα Σάτι. Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστρέψαμε με πάρα πολύ κέφι διάθεση, μπρίο και τσαχπινιά και φυσικά με πολύ πολύ ωραία νέα. Πάμε γρήγορα μέχρι τον Κωνσταντίνο Αργυρό που ανέβασε έτσι μία πάρα πολύ ωραία φωτογραφία στο Instagram του με γενικώς καλλιτεχνική είναι, τι θέλω να πω όμως. Έχουμε τη φωτογραφία να τη δείξουμε. Α, τι, ναι ή όχι. Εντάξει ρε παιδιά. Λοιπόν, ο οποίος Κωνσταντίνος Αργυρός βρίσκεται εδώ στην Αθήνα και βλέπουμε μια φωτογραφία που ανέβασε με τον βαφτισινιό του. Είναι αυτή η υπέροχη στιγμή. Ο Κωνσταντίνος, ο οποίος, παιδιά, επισκέφτηκε το Φραντζέλικο, το μαγαζί στο οποίο εμφανίζεται ο κουμπάρος του, ο Χρήστος Μενιδιάτης. Και ο τραγουδιστής, παιδιά, έχει βαφτίσει το γιο του Χρήστου Μενιδιάτη. Ξέρω και ότι μίλησα για μια καλλιτεχνική φωτογραφία. Είναι ο μικρός Μιχάλης, είναι ο Κωνσταντίνος Αργυρός και ο Χρήστος Μενιδιάτης. Και τους απαθανάτησε ο φακός εκεί που εμφανίζεται ο καλλιτέχνης. Μάλιστα, κάποια στιγμή οι δύο καλλιτέχνες τραγούδησαν και μαζί και φυσικά ποιος έκλεψε την παράσταση. Πάντα ένα παιδί κλέβει την παράσταση. Όπως πάτε για ένα σκύλι, καλή ώρα, κλέβει την παράσταση. Λοιπόν, τι ωραίες στιγμές είναι αυτές. Τι ωραίες όμως. Λοιπόν, κατά τα λοιπά. Συνεχίζω. Από Κωνσταντίνο πάω σε Κωνσταντίνα. Και για την ακρίβεια πάω σε Κωνσταντίνα Σπυροπούλου. Τι είναι αυτή η αναμπουμπούλα που έχει γίνει πάντως με την Κωνσταντίνα Σπυροπούλου, παιδιά. Η οποία υπέγραψε στο Sky και στην Ατζούν Media συγκεκριμένα. Επιστρέφει στην τηλεόραση μετά από απουσία 2 ετών. Βλέπουμε εδώ και την χαρακτηριστική φωτογραφία. Η οποία Κωνσταντίνα Σπυροπούλου σου λέει ότι τώρα θα αναλάβει το τιμόνι του, κάτι ψήνεται. Στην αρχή δεν ήταν να αναλάβει τον αγρότη μόνο ψάχνει, κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων. Ναι, όχι, αυτό νομίζω ήταν να αναλάβει, αλλά τελικά δεν έγινε ή δεν αυτό. Ο άγρος μάλλον βρήκε κοπέλα, ναι, προφανώς. Όπως λέει και ο Κώστας από πάνω. Anyway, το θέμα είναι ότι επιστρέφει η Κωνσταντίνα Σπυροπούλου. Τώρα πώς θα γίνει το κάτι ψήνεται με παρουσιαστή, δεν το ξέρουμε. Γιατί πάντα ξέραμε ότι υπάρχει αυτή η φωνή από πίσω, η οποία σχολιάζει κιόλας. Να είναι αυτή η φωνή της Κωνσταντίνας Σπυροπούλου, πιστεύω ότι ψηλό αποκλείεται, αν με ρωτάτε κιόλας. Οπότε τώρα ποιο θα είναι ο ρόλος της σαν παρουσίαση, δεν ξέρω. Θα δείξει. Anyway, θα έχει ενδιαφέρον παρόλα τα αυτά. Κατά τα λοιπά, εδώ δίπλα μου στην παρέα μου, όπως αυτή τη στιγμή δείχνει αυτό εδώ το πλάνο, έχω ένα στολίδι. Και όταν λέω ένα στολίδι, μιλάω για αυτό το υπέροχο το Xbox, το οποίο φυσικά μπορείτε και εσείς να το διεκδικήσετε, μπαίνοντας στην σελίδα μας στο Instagram, του MAD TV, και εκεί φυσικά βρίσκεται το κατάλληλο, το ανάλογο, το post. Εκεί μπαίνετε και κάνετε τα σχόλιά σας, ακολουθείτε τα απαραίτητα βήματα και ένα Xbox Series S, η All Digital αυτή η κονσόλα, η οποία μάλιστα αποτελεί τη μικρότερη και πιο κομψή εκδοχή του Xbox, που έχει δημιουργηθεί ποτέ φυσικά με επιδόσεις επόμενης γενιάς, μπορεί να γίνει δική σας και να κάνετε power τα δικά σας τα όνειρα ή αλλιώς power your dreams. Εδώ σεισμός κάποιος. Πάμε να φύγουμε σε ένα σύντομο break. Επιστρέφω με ακόμη περισσότερες ειδήσεις. Πού είναι η μπάλα σου? Πού είναι η μπάλα σου? Πού είναι η μπάλα σου?
Επιστρέφουμε ακόμα περισσότερες ειδήσεις. Ωστόσο, πάμε να απολαύσουμε. Περνά μέσα μου αεράκι, αγοράκι λέμαργο. Ελένη Φουρέιρα και αεράκι, που μάλιστα βγήκε και το κλιπ, το φανταστικό του με το θηλυκό και οπτικοποιήθηκε και Παναγιά μου και Χριστέ μου τι έκανε η Ελένη Φουρέιρα. Θα δούμε και αυτά σε πολύ πολύ λίγο. Αλλά πάμε να απολαύσουμε τώρα το αεράκι μας. Περνά μέσα μου αεράκι, αγοράκι λέμαργο. Να σε κάνω ένα βραδάκι, φάρο στη φολέγανδρο. Περνά μέσα μου αεράκι, αγοράκι λέμαργο. Τώρα μιλάει το θηλυκό. Λοιπόν, παιδιά, πείτε μου λίγο, πες μου λίγο για αυτό το βίντεο, το κλιπ που έκανε η Ελένη Φουρέιρα. Θα φας παστούκα. Για αυτό το βίντεο κλιπ που έκανε η Ελένη Φουρέιρα, πείτε μου λίγο για το απόλυτο το σεξινες, όπου παρουσίασε το αεράκι, περνά μέσα μου. Παρουσίασε λοιπόν το αεράκι, παιδιά, ή αλλιώς το θηλυκό, με αυτό το εντυπωσιακό music video που είδαμε κιόλας, η οποία έχει μετατραπεί σε σύγχρονη θεά Αφροδίτη, και μας μαγεύει φυσικά για ακόμα μία φορά. Και αν υπάρχει κάποια που μπορεί να το κάνει με τον καλύτερο τρόπο, γιατί κάνει τις πιο super iconic εμφανίσεις, δεν είναι άλλη από την Ελένη Φουρέιρα. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι φοράει, παιδιά, δημιουργίες του εμβληματικού Γάλλου σχεδιαστή Jean-Paul Gaultier από την... Μάλιστα. Λοιπόν, από το 1995 έως και το 2020. Κάνει αυτή τη φανταστική, τη δυναμική, τη χορογραφία που μόνο η Ελένη ξέρει, και οι χορεύτριες μαζί της είναι εκεί πέρα και έχουν αυτά τα εντυπωσιακά τα σκηνικά σαν φόντο. Και μάλιστα την βλέπουμε ακόμα και μέσα στη θάλασσα. Είναι ένα βιντεοκλιπ το οποίο το περιμέναμε πώς και πώς, για να είμαστε και πολύ ειλικρινείς, γιατί ξέραμε πάνω κάτω τι θα γίνει. Είχαν βγάλει και κάποιες φωτογραφίες και κάποια backstage μέσα από την Panic και περιμέναμε αυτό το χαμό να γίνει. Αλλά αυτό το πράγμα, τι να πω τώρα κι εγώ. Δεν ξέρω. Αλήθεια δεν ξέρω τι να πω. Είσαι εντάξει, αγοράκι μου, γλυκό. Ναι. Να πούμε όμως ότι πρώτη φορά αυτό το τραγούδι φυσικά το είδαμε στη σκηνή των MAD Video Music Awards 2021 από τη ΔΕΗ, δηλαδή πριν από λίγες μέρες, και με το που ανέβηκε η Ελένη Φουρέιρα και έκανε αυτό το performance και μετά έγινε viral το συγκεκριμένο κομμάτι. Αν έχει βρει κάποιο ποντίκι, να ξέρετε ότι εγώ θα πάω στο διπλή πλατό. Εντάξει, λοιπόν, είσαι εντάξει, αγοράκι μου. Ακούστε, παιδιά, να σας πω κάτι. Καταργίζει το πουλί μπρίζο. Εντάξει, λοιπόν, πάμε. Πάμε και στην επόμενη είδηση. Έλα. Έλα να πούμε την επόμενη είδηση. Πάμε στην επόμενη είδηση, η οποία έχει να κάνει με την οικογένεια Άντε το Κούμπο, όπου από ό,τι φαίνεται τώρα ο λόγος γίνεται για τον Άλεξ Άντε το Κούμπο, ο οποίος θα δοκιμαστεί στους Ινδιάνα... Ποιοι είναι αυτοί τώρα, Pacers, Ινδιάνα Pacers. Λοιπόν, ναι, ο οποίος θα δοκιμαστεί στους Indiana Pacers, όπου είναι ο μικρότερος, βλέπουμε εδώ πέρα κιόλας, είναι ο μικρότερος αδερφός της οικογένειας Αντετοκούμπο, όπου βρίσκεται και εκείνος πια στις ΗΠΑ της Αμερικής και μένει μάλιστα με τον Γιάννη Αντετοκούμπο και έχει την ευκαιρία και να πάρει και ο ίδιος πλέον μία γεύση από το μαγικό κόσμο του NBA. Όλοι τους, ρε παιδί μου, φοβερό αυτό το πράγμα. Φοβερό αυτό το τάλαντο στην οικογένεια. Φοβερό, φοβερό. Και η δουλειά και το πείσμα τους και όλα, και μάλιστα έβλεπα και τις προάλλες εκεί στη στέγη που είχαν ανεβάσει και με το Γιάννη αυτή την υπέροχη φωτογραφία. Δεν ξέρω, αν δεν είναι κίνητρο αυτοί οι άνθρωποι για εσένα, τότε μάλλον αν μπορεί να υπάρξει ένα κίνητρο το οποίο να έχει σάρκα και οστά και ψυχή, είναι σίγουρα ο Γιάννης Αντετοκούμπο και φυσικά τα αδέρφια όλοι και η οικογένειά του. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε σε ένα σύντομο break. Ναι, πάμε να φύγουμε σε ένα σύντομο break. Μην ξεχνάτε πάντα ότι εγώ δεν βλέπω την ώρα μέσα από το Biokeramics Watch μου να επιστρέψω για να παίξω, όχι μόνη μου, να παίξουμε όλοι μαζί, αυτό το υπέροχο παιχνίδι του Βρες το τραγούδι. Θα τα καταφέρω, ποιος να ξέρει, άραγες. Ωστόσο, πάμε να φύγουμε σε ένα σύντομο break. Α, και μην ξεχνάτε
ότι μπορείτε να μπαίνετε μέσα στο swatch.com για να δείτε και εσείς αυτά τα απόλυτα καλοκαιρινά αξεσουάρ και μιλάω για τα ρολόγια, τα βιοκεραμικά μου αυτά τα ρολόγια, τα οποία τα έχω συντροφιά μου όλο το καλοκαίρι και είμαι πάρα πάρα πολύ χαρούμενη και γιατί έχω τη δυνατότητα να επιλέγω όποιο χρώμα θέλω φυσικά και μου αρέσει εμένα, αλλά γιατί είναι μια εταιρεία που την έχω μέσα στην καρδιά μου, την αγαπώ πάρα πολύ και είναι στη ζωή μου από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου με όλες τις σειρές της. Έχει και μια πάρα πολύ ωραία σειρά τώρα, παιδιά, που ξέρετε που είναι εμπνευσμένη από την NASA. Ένα πορτοκαλί, έτσι, περτικαλί χρώμα εμπνευσμένο από τις στολές των αστροναυτών της NASA. Όχι μόνο, έχει και ένα άλλο λευκό. Γενικώς έχει πάρα πολύ ωραίες συλλογές όπου μπορείτε να μπείτε κι εσείς μέσα σε ένα φυσικό κατάστημα, να τα δοκιμάσετε όλα. Είναι εξυπηρετικό ότι όλοι οι πολίτες μπορούν να σας βοηθήσουν να κάτσετε με τις ώρες εκεί πέρα. Τις ώρες, το ρολόι, καταλαβαίνετε. Και να διαλέξετε αυτό που εσείς θέλετε και να φύγετε με αυτό. Το συγκεκριμένο που φοράω, να ξέρετε, είναι μέχρι και 30 μέτρα και όλες πάει και κάτω από το νερό, έτσι για την ιστορία. Και είναι πιο ανθεκτικό, πεθαίνεις. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε σε ένα σύντομο break και επιστρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο για να παίξουμε. Εδώ είμαστε λοιπόν, γυρίσαμε, επιστρέψαμε και έχει έρθει αυτή η ώρα για να παίξουμε παιχνίδι. Είστε έτοιμοι? Είστε έτοιμοι να ακούσουμε και να δούμε αν μπορούμε να συνεχίσουμε και να καταλάβουμε ποιο είναι το τραγούδι το οποίο έχει επιλέξει η Αστερόπη να βάλει? Εγώ νομίζω πως είμαι απόλυτα έτοιμη, οπότε θα έλεγα να ξεκινήσουμε. Και την προηγούμενη φορά είπα ότι είμαι φανταστική και θα κερδίσω και τελικά έχασα, οπότε δεν έχασα, αλλά τέλος πάντων βρήκα τόσα όσο θα πρέπει. Οπότε ναι, πάμε και βλέπουμε, προχωράμε. Μπάντι! Αγοράκι μου, να σε ρωτήσω κάτι. Γιατί πρέπει να καταστρέψεις το σύμπαν σήμερα? Θέλεις να μου εξηγήσεις, σε παρακαλώ, κάτσε κάτω. Έλα εδώ. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Εκεί. Κάτσε εκεί. Μπράβο. Λοιπόν, τα πήγα πάρα πολύ καλά. Αυτό με το παιχνίδι με ξεπερνάει, να ξέρετε, είναι το καλύτερό μου, είναι το αγαπημένο μου part. Και το αγαπημένο μου, το χειρότερο μου part είναι κάθε φορά που έρχεται η ώρα που πρέπει να σας αποχαιρετήσω. Ωστόσο. Ωστόσο, θα σας στείλω ένα τεράστιο φίλο. Θα σας ευχηθώ να έχετε ένα υπέροχο υπόλοιπο ημέρας. Εμείς φυσικά όμως θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για λίγο καιρό ακόμα. Για λίγες εκπομπές ακόμα θα είμαστε εδώ στον αέρα. Οπότε σας θέλω δυνατούς μέχρι να πάτε διακοπές, όσοι τουλάχιστον έχετε μείνει εδώ στην Αθήνα, να έρθετε να μαζευτούμε και να κάνουμε αυτή την πολύ πολύ όμορφη παρέα. Φιλιά πολλά πολλά, να μου προσέχετε εκεί έξω. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια σε όλους σας. Καλό μεσημέρι. Bye.